Λοιπόν, το βίντεο γράφει. Ρακί Σύπουρο. Το βίντεο γράφει, κανονίστε. Κάνω τίποτα, ναι. Λοιπόν, όπως βλέπετε προσπαθούμε να βάλουμε φωτιά εδώ πέρα. Έχουμε φάει τα μισά κρεάτα, δεν έχει μείνει τίποτα. Ρίξτε λίγο ρακί ρε παιδιά. Τι να κάνουμε. Ρακί δεν έχει πολύ, βάλω τίποτα. Ρακί δεν έχει πολύ, ολόκληρο. Ένα, αυτό το που κάνει, παραθυνέλου. Οι άλλοι απέναντι φτιάχνουν το αυτοκίνητο του Κώστα. Προσπαθούν να βγάλουν 300 άλογα εδώ από το κρυμμένο το Honda. Για να δούμε. Για να τους πάρουμε λίγο μάτι. Κωστάκι, τι λέει αγόρι μου, πάρε αυτοκίνητος. Έλα, στραβάω βίντεο, σε κάνω διάστημα. Πού είναι. Μάγκη, έλα αγόρι μου, έλα σε δούνε φίλοι στην Αθήνα, έλα. Να δούνε πώς γιορτάζουμε εδώ παραμονή. Πώς γιορτάζουμε εδώ παραμονή. Όχι παραμονή, παραμονή. Λοιπόν, ο Κωστάκης εδώ που βλέπετε προσπαθεί να βγάλει 300 άλογα από το ατμοσφαιρικό το μοτέρ του. Είναι στα 299 και του λείπει ένα. Εντάξει, δεν πειράζει, θα το βγάλουμε γι' αυτό. Μάκη, πες χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά. Γιαννάκη, πες χρόνια πολλά. Ο πρώτος Κωστάπας εδώ, κοιτάξτε λίγο τι πάει. Θα σε κάνω διάστημο ρε, θα σε κάνω διάστημο. Άντε και του χρόνου.